Η πραγματικότητα είναι ότι δεν έχουν εξοφληθεί αγρότες και κτηνοτρόφοι. Η πραγματικότητα είναι ότι δεν υπάρχει πάγωμα δόσεων και αναστολή όλων των καταδεικτικών μέτρων από την εφορία και από τα φαντς. Ως ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία ήρθαμε εδώ με τη Μαρία Κοντοτόλη, στα Μεγάλα Καλύβια, ήρθαμε με προτάσεις συγκεκριμένες, με προτάσεις οι οποίες θα βοηθήσουν τον κόσμο να μην εγκαταλείψουν το χωριό. Για μας ζητούμενο είναι να περιορίσουμε την ερημοποίηση. Ένα φαινόμενο το οποίο πλήττει την Ύπαιθρο, πλήττει τη Θεσσαλία. Για μας η Ύπαιθρος στη Θεσσαλία θα είναι πρώτο πρόταγμα. Κύριε Κοκαλή, οι κοινοβουλευτικές παρεμβάσεις έχουν γίνει από το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Έχετε επικοότα? Οι κοινοβουλευτικές παρεμβάσεις έχουν γίνει και έχουν γίνει πολύ πιο νωρίς. Έχει κατατεθεί σχετική επερώτηση, γενικευμένη ερώτηση που αφορά τη Θεσσαλία από όλους τους βουλευτές της Θεσσαλίας. Πλην όμως, μέχρι σήμερα που μιλάμε, αρνείται η κυβέρνηση και ο πρόεδρος της Βουλής να τη βάλει για συζήτηση, ώστε εκεί να δούμε τι έχει πληρώσει, τι δεν έχει πληρώσει και τι πρέπει να πληρώσει για τους ανθρώπους που ζουν εδώ στα χωριά. Ωραία.